Θοδωρής Αθερίδης. Ένα σχόλιο για όλα αυτά. Δεν ξέρω, εγώ αισθάνομαι ότι είμαστε στο πείραμα εν εξελίξη, δεν έχει σταματήσει. Έχω την αίσθηση ότι δεν παίρνουν στα σοβαρά γενικά τις διαπραγματεύσεις μας. Ποιοι? Οι εταίρες, ας πούμε, η Τρόικα. Ναι. Νομίζω ότι αν ο λαός δεν απαντήσει, ας πούμε, με απεργιακές κινητοποιήσεις, αλλά... Ναι, δεν πρόκειται να πάρει χαμπάρι κανένας τίποτα. Έχω την αίσθηση ότι... Ποιος όμως να πάρει χαμπάρι? Τώρα θα πάρει χαμπάρι, εμείς κάνουμε απεργίες. Κοιτάξτε, 3 χρόνια απεργίες κάνουν, είμαστε στο έρμεο των διεθνών εξελίξεων. Δηλαδή, αν ξαφνικά για κάποιο λόγο συμφέρει κάτι διαφορετικό να γίνει στην Ελλάδα, μόνο τότε θα γίνει. Δεν νομίζω ότι... Άρα πολιτική λύση λέτε? Λέω ότι χρέος εμάς και της κυβέρνησης είναι βεβαίως να διαπραγματεύεται, να αγωνίζεται για το 1 ευρώ, όχι για τα πάντα. Αυτό είναι το χρέος. Αλλά έχουν και την πίτα και το μαχαίρι. Δηλαδή, ό,τι και να πεις, θα περνάνε αυτό που θέλουν. Δεν νομίζω ότι έχουμε δύναμη σε επίπεδο πολιτικών εκπροσώπων. Αν δουν την αγορά να παγώνει από τους εργαζόμενους οι οποίοι αρνούνται πια να πάνε στις δουλειές, αλλά πώς αντέχει ο εργαζόμενος. Εκεί είναι τώρα το δίλημμα. Νομίζω ότι το μόνο πράγμα που θα τους τρόμαζε. Να βάλω μια άλλη διάσταση. Σε εποχή φτώχειας ξέρεις ότι όταν απεργείς μία μέρα σου κόβεται με ροκάμα. Να βάλω μια άλλη διάσταση, κύριε Πετιδέρη. Ναι. Πέστε ότι αυτή η στιγμή της κρίσης ή κάποιο άλλο πράγματος. Κύριε Αθερίδη. Νομίζω ότι είναι ολοφάνερο. Δεν είναι η κρίση? Κυρίως ναι, η φτώχεια, η κρίση, η αναξιοπιστία. Θα συμφωνήσω με τη Λιάννα. Αυτό που είπε στην αρχή της κουβέντας, που μίλησε ότι η αξιοπιστία είναι αμφίδρομη. Δηλαδή, ναι, μεν προς τα έξω για να μας χρηματοδοτήσουν, αλλά και προς τα μέσα. Δηλαδή, αν ο κόσμος ένιωθε ότι κυβερνιέται από ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά τον φροντίζουν, θα ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Για το φαινόμενο αυτό των ημερών, θέλω εγώ να πω κάποια πράγματα, όπως για παράδειγμα, θα θέσω ένα καλό παράδειγμα. Εγώ είμαι κλειστοφοβικός, δεν μπαίνω στο ασανσέρ. Είναι ηλίου φαϊνότερο να δεν φταίει το ασανσέρ. Εγώ φταίω. Όταν κάποιος, όταν κάποιος πιστεύει κάτι και η πίστη του θίγεται από κάποιον άλλον που πιστεύει το αντίθετο, δεν σημαίνει ότι αν πάει το κατηγορήσει, το κατεβάσει, δυναμώνει την πίστη του. Αν η πίστη του είναι δυνατή, όσο και να βάλετε, ο ίδιος είναι σίγουρος για αυτό που πιστεύει. Γιατί το λέω αυτό? Για όλους αυτούς τους ανθρώπους που προσπαθούν να φημώσουν, να κατεβάσουν κάποιες παραστάσεις, κάποια βιβλία κτλ. Καλό είναι οι ίδιοι να κοιτάξουν ότι αυτό πρόκειται για μια εσωτερική δική του σύγκρουση και δεν έχει να κάνει με πολιτική. Έχει να κάνει με μια ψυχοπαθολογία την οποία αν την κοιτάξουν θα τους κάνει καλό. Με ποια έννοια το λέω? Με την έννοια του ότι πες ότι κατεβάζεις τις παραστάσεις, πες ότι τα και στα βιβλία. Το πρόβλημα θα συνεχίσει να υπάρχει, θα προβληθεί αλλού. Να ρωτήσω κάτι. 30 χρόνια τώρα η Ελλάδα δεν είχε αυτά τα προβλήματα. Δεν είχε ακροδεξιά, δεν είχε επεισόδια. Η Χρυσή Αυγή, ας πούμε... Δεν είχε σε τέτοιο βαθμό. Και είπατε κάτι πριν, ότι δεν υπάρχει αξιοπιστία το τελευταίο χρονικό διάστημα. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Τα 20 τελευταία χρόνια πηγαίναν όλα καλά στη χώρα? Όχι. Ακούστε με να σας πω κάτι. Γιατί δεν, δηλαδή... Η Χρυσή Αυγή εδώ και δεκαετίες υπάρχει με γραφεία και τα λοιπά. Αυτή τη στιγμή σαν μια γραφικότητα θα έλεγα. Αυτή τη στιγμή έχει, αφήστε τη γραφικότητα, αυτή τη στιγμή έχει, δεν ξέρω πόσο %, θα φτάσει 20 κάποια στιγμή, δεν ξέρω πόσο θα φτάσει και θα συνεχίσει να αυξάνεται. Όσο και να την κοιτάτε με γραφικό τρόπο, όσο και να λέμε... Είπα για πριν, δεν κοιτάζω καμία γραφικότητα. Όχι, δεν ξέρω, το λέω με την έννοια του ότι... Είναι πιο πονηρεμένος. Δεν είπε ο άνθρωπος ένα νούμερο. Τα ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα μου τα έπαιζε με το πρώτο στο Γάλα, το τραγουδάμε πολλές δεκαετίες στην Ελλάδα. Ναι, αλλά δεν σημαίνει ποιος είμαι Χρυσή Μην Αυγή. αθωώνετε μαζικές συνειδήσεις. Εμείς μπορούμε να λέμε ό,τι θέλουμε εδώ. Εμείς μπορούμε σε αυτό το τραπέζι. Απορροφήθηκαν από τα μεγάλα κόμματα στα οποία είχαν διοχετευτεί. Διέλαθαν και λάθη βιώσαντες επέζησαν και την κατάλληλη στιγμή χτύπησαν. Και είναι εξαιρετικά χρήσιμη για το σύστημα. Και τους άνοιξαν οι εντός των πολιτικών σχηματισμών συνολικά στο ελληνικό κράτος την πόρτα. Δεν συμφωνώ μαζί σας σε αυτό. Δεν το κατάλαβα. Τοποθετηθούμε ένας-ένας. Εγώ πάντως δεν ολοκλήρωσα. Θα ήθελα να πω κάτι. Ότι ένα φαινόμενο στην άνοδό του είναι δύσκολο την ώρα που στρατολογεί, ας πούμε, κόσμο, γιατί γοητεύει με τον οποιοδήποτε τρόπο
να του κάνεις κακό. Μπορείς όμως να παραδεχτείς κάτι. Ότι από τον χειρότερο όλων μπορείς να ακούσεις και καλές ιδέες. Δεν μπορείς να ακούσεις. Δηλαδή, ό,τι και να πούμε εμείς εδώ, όταν υπάρχει ένα αντίκρισμα στον κόσμο, πρέπει να το λάβεις υπόψη. Για παράδειγμα, περνάνε τη γριά απέναντι. Το κάνουνε. Κανένα κόμμα δεν έχει σηκωθεί να πάει να πει τους ανθρώπους. Θα πάρω ηλικιωμένους. Μην πείτε ότι υπήρχε 7% υπέρ. Δεν πιστεύω να τα πιστεύω. Θα σας πω τι εννοώ. Πόσες γριές πέρασαν απέναντι για να πάρουν 7%. Πέρασαν 7 εκατομμύρια γριές που πέρασαν απέναντι. Εντάξει, ας κάνουμε οργανωμένα τη συζήτηση. Όχι, λέω το εξής. Το ότι υπάρχουν πρακτικές οι οποίες είναι δημοφιλείς. Από την πλευρά της. Τι θα πει και. Θέλω να πω ότι ό,τι και να λέμε εμείς, όσο να διαφωνούμε ή όχι, πρέπει να κοιτάξεις τι κάνει ο άλλος. Αν ήταν επιχείρηση το κόμμα και ο διπλανός ήταν ανταγωνιστής, θα κοιτούσες να δεις τι κάνει και έχει κόσμο. Άρα δημιουργούν πελατειακές σχέσεις. Ναι, Δημιουργώντας ακραίες συμπεριφορές, οι οποίες είδαμε σε άλλες χώρες ιστορικά που οδήγησαν. Είναι γνωστό ότι σε εποχές κρίσης ο λαϊκισμός κερδίζει, τα μεγάλα λόγια, τα εύκολα λόγια. Βεβαίως. Όταν κάποιοι άλλοι παλεύουν λέγοντας αλήθειες, δεν είναι καθαρά. Είναι καθαρός λόγος όταν λέει όλοι οι μετανάστες έξω. Είναι καθαρός λόγος. Απλουστευτικός Είναι απλουστευτικός λόγος και δικός. Απλουστευτικός αλλά πεντακάθαρος. Δηλαδή λέει όλοι οι μετανάστες έξω. Είναι δύσκολο στη δημοκρατία να μιλήσεις με καθαρά. Στη δημοκρατία είναι δύσκολο να μιλήσεις με πολύ καθαρά. Όχι, όχι. Πάντως εγώ λέω κάτι. Το μαύρο είναι εξαιρετικά καθαρό πράγμα, δεν έχει αποχρώσεις. να πω όμως το εξής. Είναι καθαρό πράγμα το μαύρο, είναι πολύ καθαρό πράγμα το μαύρο. Μιλάω για το καθαρό εννοεί σαφές. Μπορώ να το κάνω απλό και πολύπλοκο. Εννοεί σαφές. Να το κάνω απλό και πολύπλοκο. Ότι το να λες μετανάστες όλοι έξω είναι μια απλουστευτική, λαϊκίστικη, χοντροκομμένη, αλλά σαφής. Ναι. Το ίδιο πράγμα λέμε όλοι τώρα. Πρέπει απλώς να βρεις να απαντήσεις σε αυτόν τον λόγο.